Η ελπίζη μου ο πατήρ, καταφυγήν μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιον, Τριάς Αγία δόξασι. Από σώμα, πνεύμα και ψυχή. Όταν όμως μετά τον Χριστό ήρθε σε αυτόν τον κόσμο το βάπτισμα, το οποίο είναι απαραίτητη συμμετοχή μας στην Εκκλησία του Χριστού και βαπτίστηκε πρώτα εκείνος και μετά όλοι οι άλλοι, έκτοτε ο άνθρωπος έχει σώμα, ψυχή, ο χριστιανός και Άγιο Πνεύμα. Και εδώ ακριβώς σήμερα θα πούμε δύο λόγια για να καταλάβουμε τη διαφορά. Σώμα λοιπόν και πνεύμα ο άνθρωπος κατά τους φιλοσόφους, τους αρχαίους. Σώμα και Άγιο Πνεύμα ο άνθρωπος κατά την Εκκλησία. Και εδώ είναι η μεγάλη διαφορά. Τα ακούτε το Άγιο Πνεύμα? Τσιου τσιου τσιου. Σε άλλους εμφανίζεται έτσι, σε άλλους αλλιώς. Άλλοι το νιώθουν μόνο, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Και ξέρετε, να πω μια παρένθεση που ξεκινήσω, ότι το Άγιο Πνεύμα εμφανίζεται και με δυνατό αέρα, όχι μόνο με ήρεμο αέρα. Παραδείγματος χάρη, αν θέλει ο Θεός, όταν έρθει το Άγιο Πνεύμα σε σένα, θα πάθεις ατύχημα και θα σπάσεις το πόδι σου. Ναι. Αν θέλει ο Θεός σε σένα, θα σπάσεις το κεφάλι σου. Αν θέλει ο Θεός, όπως λέμε στην ακολουθία του μοναχών, θα υβριστείς, θα χλευαστείς, θα πεινάσεις, θα διψάσεις, γιατί είναι το Άγιο Πνεύμα. Πολλές φορές οι άνθρωποι νομίζουν ότι τα καλά πράγματα έρχονται με ήρεμο τρόπο. Αλλά όταν σκεφτούμε ότι παραδείγματος χάρη για να σωθούμε κάποτε ο γιατρός μας έμπηξε ένα μαχαίρι μες στο σώμα μας, βαθιά, τότε θα αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε. Αν κάποτε σκεφτούμε ότι για να σωθούμε κάποιος μας χώρισε κάποτε και πονέσαμε ένα μήνα, ένα χρόνο και μετά σωθήκαμε, τότε θα καταλάβουμε πώς είναι πολλές φορές το Άγιο Πνεύμα. Αυτό όμως ήταν μία παρένθεση. Πάμε τώρα να δούμε αυτό που θέλουμε σήμερα να δούμε. Σώμα λοιπόν και Άγιο Πνεύμα ο χριστιανός. Πώς γίνεται αυτό? Ίσως τη βάφτισή μας όλοι μας, γιατί είμαστε και μεγαλύτεροι, να την έχουμε ξεχάσει. Εντάξει, βαφτιστήκαμε κάποτε, καλά ήταν, όλα ωραία. Οι παλιότεροι δεν έχουν και φωτογραφίες και δεν θυμούνται τίποτα. Ξέρετε τι είναι η βάφτιση, αδελφοί μου? Βαφτίστηκε και ο ίδιος ο Χριστός. Πότε εμφανίστηκε πρώτη φορά το Άγιο Πνεύμα? Στη βάφτιση. Και το πνεύμα είναι περιστεράς. Ευεβαίου του λόγου το αληθές ή το ασφαλές που είναι μερικοί. Πότε ο άνθρωπος γίνεται χριστιανός? Στη βάφτιση. Πότε ο άνθρωπος που είναι, με συγχωρείτε, ένα κομμάτι κρέας, αν δεν έχει βαφτιστεί, γίνεται ψυχή? Στη βάφτιση. Πότε ένας άνθρωπος, ο οποίος χίλια καλά να έχει, αλλά άμα δεν είναι βαφτισμένος, δεν είναι τίποτα, γίνεται κάτι? Με τη βάφτιση. Και λέει η Αγία Γραφή, ο πιστεύσας και βαφτιστής σωθήσεται. Και μερικοί λένε, τι θα γίνει με αυτούς που δεν βαφτιστήκανε? Εκείνο δεν το ξέρουμε εμείς. Εκείνο το ξέρει ο Θεός. Αν θέλει θα τους σώσει. Αν είχαν την ευκαιρία και γνώρισαν τον Χριστό και είπαν όχι, δεν θα τους σώσει. Αλλά εμείς που έχουμε το βάπτισμα, τι κάνουμε τώρα εδώ, αδελφοί μου? Έτσι. Έχουμε Άγιο Πνεύμα λοιπόν. Δεν είμαστε πνεύμα μόνο. Πνεύμα έχουν όλοι οι άνθρωποι. Παραδείγματος χάρη, βλέπετε έναν άνθρωπο άσχετο ή έναν άνθρωπο μουσουλμάνο και έχει πνεύμα. Μπορεί να σου πει εξυπνάδες, μπορεί να σου πει ομορφιές, μπορεί να σου πει καλά πράγματα. Μπορεί να έχει και μια εκπαιδευτική, ακαδημαϊκή κατάσταση. Ναι, αυτό είναι το πνεύμα. Όμως λένε ακόμα από τους αρχαίους ότι η εξυπνάδαλη αυτή χωρίς Άγιο Πνεύμα είναι όχι, πώς το λέει να σας το πω ακριβώς, πονηρία ου σοφία μας φαίνεται. Δεν μας φαίνεται σοφία γι' αυτό. Αυτό είναι πονηρία. Γιατί όλα αυτά που γίνονται σήμερα τα κάνουν οι μορφωμένοι άνθρωποι, όπως έλεγε ο Άγιος Τολμάς ο Ιτωλός. Το κακό θα μας έρθει από τους μορφωμένους, που έχουν σκέτο πνεύμα. Αλλά βλέπετε όλο καθυστερώ να μπω στη διαδικασία να δω τι γίνεται με εμάς. Εμείς τι έχουμε λοιπόν τώρα? Θέλουμε, δεν θέλουμε. Αν δεν θέλετε, πάτε, γράψτε στο ίντερνετ, έχει κάτι καταλόγους, αποβάφτισης λέγονται. Έγγραφα. Γράφεις μέσα το όνομά σου και λες αποβαφτίζομαι, δεν είμαι βαφτισμένος πλέον.
Αλλά θα φύγει πάλι. Ποιος θα στείλει? Έφυγε ένας παπάς, τα πέταξε τα ράσα. Κυκλοφορεί στον δρόμο. Είναι παπάς ή όχι? Παπάς είναι πάλι. Αν δεν θέλει εκείνος δεν έχει σημασία. Εμείς τώρα βαφτιστήκαμε, τελείωσε. Δεν μπορούμε να χτυπηθούμε κάτω και να πούμε δεν θέλω να βαφτιστώ. Θα έχουμε Άγιο Πνεύμα. Το οποίο αν δεν το θέλουμε δεν θα είναι ενεργό. Άγιο Πνεύμα λοιπόν. Τι σημαίνει Άγιο Πνεύμα για να καταλάβουμε τη διαφορά? Ο άνθρωπος του Αγίου Πνεύματος είναι πιο έξυπνος από τον άλλον? Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Είναι πιο όμορφος? Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Είναι πιο πλούσιος? Δεν είναι απαραίτητο. Είναι το ίδιο με τον άλλον άνθρωπο. Ένας άνθρωπος είναι και αυτός απλός. Αλλά η Αγίο Πνεύμα σημαίνει ότι ενώ οι άλλοι έχουν σώμα και πνεύμα, εσύ έχεις Άγιο. Τι είναι το Άγιο? Γι' αυτό δεν πολεμάμε. Τι είναι το Ιερό? Γι' αυτό δεν πολεμάμε. Τι είναι ο Χριστός? Γι' αυτό δεν πολεμάμε. Και πάμε τώρα να δούμε τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Επαναλαμβάνω. Λένε οι σοφοί ότι ο άνθρωπος έχει πνεύμα και σώμα. Πολύ ωραία. Και λέει η Εκκλησία ότι ο άνθρωπος έχει σώμα και Άγιο Πνεύμα. Σώμα έχει? Έχει και σώμα. Με το πνεύμα αγιάζεται το σώμα? Όχι, δεν παθαίνει τίποτα. Με το Άγιο Πνεύμα αγιάζεται? Μάλιστα Κύριε. Αγιάζεται με το Άγιο Πνεύμα. Και ο άνθρωπος ο οποίος δεν έχει Άγιο Πνεύμα, συγχωρούνται οι αμαρτίες του? Όχι, τις κουβαλάει στην πλάτη του. Μα λέει ζει και αυτός. Ζει αλλά κουβαλάει. Φανταστείτε έναν να περπατάει με το πουκαμισάκι του στον δρόμο και έναν να κουβαλάει πάνω δύο τσουβάλια βαριά από 80 κιλά το καθένα. Ποιος είναι πιο καλό? Τι γίνεται το Άγιο Πνεύμα? Πουλάκι. Ο Κώστας, ο Γιώργος, η Μαρία. Πουλάκι. Γιατί? Γιατί έπιασε το Άγιο Πνεύμα. Γιατί έχει το Άγιο Πνεύμα. Γιατί το πρόσωπό του γελάει. Βλέπετε που μας λένε καμιά φορά, εσύ τι γελάς όλο? Τι έπαθες? Γιατί γελάς όλο? Δεν βλέπεις προβλήματα έχουμε εδώ, ιστορίες αυτά. Πότε θα τα λύσουμε? Δεν έχει προβλήματα ο άνθρωπος του Αγίου Πνεύματος? Πώς δεν έχει? Δεν έχει στεναχώρια? Πώς δεν έχει? Δεν είναι στο κρεβάτι? Και στο κρεβάτι είναι αν χρειαστεί. Δεν του λείπει ένα χέρι? Μπορεί να του λείπει και ένα χέρι. Αλλά είναι το Άγιο Πνεύμα που τα σηκώνει και τα πετάει όλα. Αν δεν ήταν καλό αυτό, αδελφοί μου, δεν θα βαφτιζόταν και ο Χριστός. Για να έχουμε το Άγιο Πνεύμα. Ο Χριστός που είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, δέχτηκε, προσέξτε, το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος με το βάφτισμα. Τώρα, όταν εμείς χριστιανοί ξεχνάμε αυτή την ιστορία του βαπτίσματος όπως είπαμε και πριν. Τι κάνουμε? Αμαρτάνουμε. Πολύ ωραία. Τι κάνουμε? Περηφανευόμαστε. Πολύ ωραία. Εμείς είμαστε και κανένας άλλος. Και τα λοιπά, για να μην πω τις αμαρτίες τώρα, το θέμα μας δεν είναι να πούμε τις αμαρτίες. Τι γίνεται όμως? Το Άγιο Πνεύμα, το θυμάστε που λέγαμε χθες, σαν τη φωτιά, σαν τον αέρα, πετάει και πάει παντού. Το θέλεις? Άμα το θέλεις έρχεται. Την ώρα που αμαρτάνω, ναι. Εκείνη την ώρα που κάνεις την αμαρτία, μπορείς να καλέσεις το Άγιο Πνεύμα και να έρθει. Έτσι. Και αν έκανε και ο Ιούδας έτσι, θα τον έσωζε ο Χριστός. Και πώς συμπεριφέρεται λοιπόν ο άνθρωπος του Αγίου Πνεύματος? Θα σας πω πράγματα τα οποία δεν έχουμε ξαναπεί άλλη φορά. Έχουμε πει, παραδείγματος χάρη, εντάξει, προσεύχεται, εξομολογείται, κοινωνάει, είναι καλός άνθρωπος κτλ. Είναι διαφορετικός άνθρωπος. Συγχωράει και αυτό πολύ καλό. Τι κάνει ο άνθρωπος του Αγίου Πνεύματος, ξέρετε? Δεν βαριέται παιδιά. Πρώτον, σημειώστε το. Ο άνθρωπος του Αγίου Πνεύματος είναι 90 χρονών. Εκεί, στον αγώνα, 90 χρονών. Είναι 10 χρονών. 10 χρονών στον αγώνα. Ο άνθρωπος που δεν έχει Αγίο Πνεύμα βαριέται. Το βλέπεις 5 χρονών παιδί, βαριέται. Τι κάνεις? Βαριέται. Δεν έχει Αγίο Πνεύμα. Έχει, δεν το χρησιμοποιεί όμως, γιατί βαριέται. Καταλάβατε? Βλέπεις τον άλλο και περπατάει βαριά. Βαριέται, το λέει και η λέξη. Βαριέται. Πάει πολύ βαριά. Πού είναι το Άγιο Πνεύμα? Ξύπνα. Έτσι έκανε το Άγιο Πνεύμα. Μπήκε στους Αποστόλους και εκείνοι που ήταν γατάκια και φοβισμένοι άνθρωποι ξαφνικά γίνανε λιοντάρια. Άνθρωπος χωρίς ενθουσιασμό λοιπόν, ή το έχει το Άγιο Πνεύμα στην τσέπη, ή κάτω από το ποδάρι και εκεί δεν φαίνεται. Θέλεις να δεις άμα έχεις Άγιο Πνεύμα? Συγγνώμη. Ενθουσιασμό. Αυτό είναι το Άγιο Πνεύμα. Όρεξη για τη ζωή. Ναι. Και όταν κάνουμε αμαρτίες, κατευθείαν μετάνοια. Καταλάβατε, δεν περιμένουμε και λέμε, τώρα εγώ αμάρτησα, όταν θα πάω το Πάσχα να εξομολογηθώ θα μετανοήσω. Εκείνη την ώρα μετανοείς, δεν μετανοείς μετά από χρόνια. Άγιο Πνεύμα αυτό σημαίνει, καταλάβατε. Προσπαθώ να σας εξηγήσω την επενέργεια του Αγίου Πνεύματος. Άγιο Πνεύμα, τι γίνεται το Άγιο Πνεύμα? Τι είναι το Άγιο Πνεύμα, ξέρετε? Σήμερα είμαι στην Εκκλησία. Αυτό είναι Άγιο Πνεύμα. Γιατί όποιος δεν καταλαβαίνει και δεν οθείται και δεν οδηγείται από το Άγιο Πνεύμα, σήμερα θα πήγε κάπου άλλο. Πού? Όπου θέλει. Μπορεί στο κρεβάτι να κοιμάται.
δεν έχει, όχι, δεν ενεργεί το Άγιο Πνεύμα μέσα του, γιατί το κοιμίζει, το έχει στην τσέπη, το έχει κάτω από τα πόδια, το έχει κάτω από την ντουλάπα και κάτω από το κρεβάτι. Τι σημαίνει Άγιο Πνεύμα? Συνήθως τα ξέρουν, είπαμε έτσι. Άνθρωπος του Θεού, ναι, πρέπει ας πούμε να κάνει άλλα πράγματα. Άγιο Πνεύμα, αδελφοί μου, ξέρετε τι σημαίνει? Κάθε ώρα, κάθε στιγμή, τρώω, πίνω, κοιμάμαι. Πού είναι το μυαλό μου? Στον άλλον, στην άλλη, στη δουλειά, στα παιδιά, θα πάει και εκεί. Πού είναι το μυαλό μου? Άγιο Πνεύμα, ξέρετε τι σημαίνει? Άμα είναι το Άγιο Πνεύμα μέσα μας, είμαστε στη φωτιά, συνέχεια. Το μυαλό μας είναι εκεί, ναι, εκεί. Μα δεν θα πάει και στον άλλον, θα πάει και στον άλλον. Αλλά το μυαλό μας πάει εκεί. Γιατί το Άγιο Πνεύμα δεν είναι, αδερφοί μου, μια κατάσταση ουδέτερη. Να πει κάποιος, εντάξει, χριστιανός είμαι, βαφτίστηκα, έκανα, πάω στην εκκλησία, καλά είμαστε, καλά περνάμε. Το Άγιο Πνεύμα μέσα σου καίγεσαι. Έλεγε ο προφήτης Ηλίας, θυμάστε τη ζωή του, που είχε το Άγιο Πνεύμα έτσι πολύ δυνατό, ακόμα πριν έρθει. Δεν καθόταν πουθενά, στις σπηλιές ανέβαινε, στα αυτά ανέβαινε, έτρεχε, έλεγχε τους πάντες και τα πάντα. Και όλοι το λέγανε τρελό και για όλους ήταν επιθύμητος γιατί όλους τους έλεγχε. Ξέρετε ποιος τον έκανε αυτό το πράγμα? Το Άγιο Πνεύμα. Όπως και το Άγιο Πνεύμα μας οδηγεί όταν πρόκειται να κάνουμε οτιδήποτε άλλο. Παραδείγματος χάρη, εκεί που θέλουμε να σκοτώσουμε κάποιον, τον συγχωρούμε. Μας κάνει και ήρεμα πράγματα δηλαδή, μας κάνει και ζωντανά πράγματα. Πώς γίνεται σήμερα λοιπόν, και εδώ θέλω να καταλήξω, άνθρωποι που κοινωνάμε. Συμμετέχουμε σε όλα τα μυστήρια, για να μην τα πω έτσι αναλυτικά. Και είμαστε φορείς του Αγίου Πνεύματος. Μάλιστα, ναι, είμαστε. Και σήμερα εδώ που είμαστε. Μετά να περπατάμε και να τρομάζει η γη κάτω, ότι θα ανοίξει και θα πέσουμε μέσα. Τι βαρεμάρα είναι αυτή, ρε παιδιά. Πάρω, λέει, προσευχηθώ. Και προσεύχει. Θα πάρω να διαβάσω. Και είναι το κινητό δίπλα, διαβάζει 3 λεπτά και μετά στο κινητό. Σίγουρα σας έχω πει και άλλη φορά ότι το κινητό είναι το δυνατότερο όργανο του σατανά ανά τους αιώνες των αιώνων. Και πέστε με γραφικό, πέστε με και γράμμα του. Αφήστε τα πτυχία που έχω, δεν με ενδιαφέρει. Πέστε με γράμμα του εσείς. Εγώ δεν ξέρω, είμαι χαζός. Το κινητό είναι ο διάβολος ο ίδιος. Σε μια συσκευή τέτοια. Πού τον έχουμε? Στην τσέπη, εκεί, στο χέρι, στο κεφάλι. Όταν κοιμόμαστε το βράδυ, δίπλα. Και τότε το Άγιο Πνεύμα μικραίνει μέσα μας. Τι να πούμε Άγιο Πνεύμα, αν δεν πούμε τι θα κάνουμε αύριο, τι θα κάνουμε σήμερα που στολιστήκαμε με το Άγιο Πνεύμα. Μερικοί θα μείνουν στα εξωτερικά. Όχι. Πέταμα η κατάθλιψη. Ποια κατάθλιψη? Στεναχωριέμαι. Γιατί στεναχωριέσαι? Εσύ στεναχωριέσαι. Γιατί? Εσύ έχεις τα πάντα. Έχεις το Άγιο Πνεύμα. Ποιος έχει το Άγιο Πνεύμα σήμερα, παιδιά, ξέρετε? Πόσες φορές το έχουμε πει? Αν πάμε και γυρίσουμε έξω τώρα, κάνουμε βόλτα, όλοι είναι έτσι. Λεφτά δεν έχουμε, δουλειά δεν έχουμε. Ο Μητσοτάκης, ο Καραμαλής, αυτός. Άνθρωποι πεθαμένοι δηλαδή. Καλύτερα να θάψουμε, να ανοίξουμε ένα ομαδικό τάφο, να τους βάλουμε μέσα, θα τους κάνουμε καλό αυτούς τους ανθρώπους. Θα τους απαλλάξουμε από αυτή τη ζωή που περπατάνε έτσι και βαριούνται όλη την ώρα. Λοιπόν, εσύ έχεις κατάθλιψη. Γιατί? Και ακούνε λίγο το κεφάλι σου, που το Άγιο Πνεύμα μέσα σου καίει. Εσύ όλη την ώρα γκρινιάζεις. Γιατί? Για ποιο λόγο? Πού είναι το Άγιο Πνεύμα? Είναι μέσα μου, λίγα το έχω εδώ στην τσέπη από κάτω. Εμείς έχουμε και κάτι μεγάλο τσέπη, κοιτάξτε, φτάνουμε μέχρι εδώ. Το έχω λέει εκεί κάτω, το αφήνω να μην κουράζεται. Καταλάβατε? Τι λέμε λοιπόν για να συνέλθουμε όταν είμαστε έτσι? Βασιλεύ ουράνιου παράκλητο. Το λέτε. Το ξέρετε και απ' έξω. Από μέσα δεν το ξέρετε. Από μέσα δεν το ξέρετε. Απ' έξω το ξέρετε πιο πολύ. Βασιλεύ ουράνιου παράκλητο, το πνεύμα της αληθείας κτλ. Για κάντε λίγο μια ανάλυση, παιδιά, το Βασιλεύ ουράνιου παράκλητε. Ξέρετε, είναι παράκλητος, ο παρηγορητής μου. Συνέχεια είναι δίπλα μου. Το πνεύμα της αληθείας. Ο πανταχού παρών. Έμεινα μόνο στο δάσος. Δεν είσαι μόνος, γιατί είναι το Άγιο Πνεύμα εκεί, αφού είναι πανταχού παρών. Μόνος μου είμαι τώρα, τι να κάνω. Σαν τον άλλον που έλεγε τον Άγιο, του ρωτήσανε, λέει, άμα ακούσετε και έγινε πόλεμος, τι θα κάνετε? Θα πάνε να κάνουν μια λειτουργία. Και όλοι από κάτω δεν κατάλαβαν. Υπάρχει δυνατότερο όπλο από τη λειτουργία για μας? Υπάρχει γιατί? Γιατί είναι το Άγιο Πνεύμα, ορίστε. Κατέβηκε πριν, τώρα κοινώνησα εγώ και οι πατέρες, αυτό που κοινωνήσαμε, στο στόμα μας ήταν ψωμί και κρασί και μέσα μας είναι η ψυχή. Και είναι ο Χριστός. Τι γίνεται λοιπόν, αδερφοί μου?
Το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνει. Εσένα δεν σε γεμίζει, δηλαδή γιατί, τι σε γεμίζει εσένα. Να φας, να πιεις, να κοιμηθείς, δεν τα κάνεις και αυτά. Αλλά αυτά είναι για αυτούς που δεν είναι χριστιανοί. Αυτοί γεμίζουν με αυτά. Με το να φάω, να πιω, να κοιμηθώ, να κάνω. Και τι κάνει μετά, να το πούμε. Και ελθέ και σκήνωσον ημί και καθάρισον εμάς από πάσης κυλίδος. Κοιλίδα, αδελφοί μου, μπορεί να είναι ακόμα και αυτά τα οποία δεν φταίνουν και μας τα φόρτωσαν κάπου, κάποιοι. Σαν παιδικά τραύματα, όπως λέγονται, και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί ο άνθρωπος παλεύει μέχρι να πεθάνει με το παιδικό του τραύμα. Έρχεται το Άγιο Πνεύμα και λέει: αυτό είναι μια κοιλίδα. Θα στο κάνω εγώ και τελείωσε. Δεν δικαιολογεί ο άνθρωπος του Θεού να λέει: εγώ έχω παιδικό τραύμα. Να κάποτε, ας πούμε, με φωνάζουν και τώρα, αν με φωνάζουν, δεν μπορώ. Και ταπείνωση, σε φωνάξανε, δόξα σε ο Θεός, καλά με κάνει. Με προσβάλανε, δόξα σε ο Θεός, καλά με κάνει. Προσβάλανε τον Χριστό, το Άγιο Πνεύμα, όχι. Εκεί πίσω, κάντε τη δουλειά σας. Και βλέπετε, αδελφοί μου, γιατί τα λέω αυτά, γιατί δυστυχώς όλα αυτά που αναφέραμε, και ένα από αυτά είναι το κινητό, προσπαθούν να μας αποπνευματικοποιήσουν. Και όχι μόνο στην πρώτη μορφή που είναι ότι όλοι οι άνθρωποι πλέον δεν έχουν πνεύμα, παρά είναι στερημένο πνεύμα, δεν ξέρουν να μιλήσουν κατευθείαν. Δεν διαβάζουν. Δεν έχουν πνεύμα. Να μην αναλύσω πάλι. Αλλά από το Άγιο Πνεύμα. Και πώς το καταλαβαίνουμε αυτό, είπαμε. Δεν θα βαριέσαι. Βαριέμαι. Όχι. Δεν θα γκρινιάζεις. Γιατί γκρινιάζεις, εσύ τα έχεις όλα, έχεις την αλήθεια. Θες να ήσουν όπως ήσουν την παλιά σου ζωή, για κάνει λίγο ένα flashback, πώς ήμουν όταν ήμουν προ Χριστού. Θες να ήσουν τότε, όπως ήσουν τότε. Και φυσικά ένα άλλο, αδελφοί μου, ο άνθρωπος που είναι το Αγίου Πνεύματος και είναι φορέας και είναι ζωντανό το Αγίο Πνεύμα μέσα του, είναι ζωντανός. Εντάξει, υπάρχουν χαρακτήρες που είναι πιο εκφραστικοί και κινούνται πιο γρήγορα, εντάξει, άλλοι είναι πιο βαριοί άνθρωποι. Δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει θες να ζήσεις ή απλώς λες να περάσει η ώρα. Το έχετε ακούσει αυτό. Ένα λέει έκατσα να σκοτώσω λίγο την ώρα μου. Όπου δολοφόνωσε να σκοτώσει την ώρα του, που είναι δώρο. Σήμερα, τώρα είμαστε, μετά από λίγο μπορεί να μην είμαστε. Την Κυριακή μπορεί να μην έρθουμε, να αποπεθάνει εγώ, να πεθάνει κάποιος άλλος. Λάβατε. Γι' αυτό, αδελφοί μου, και πάλι δεν είναι αυτό θέμα περιγραφής, να σας πω ότι είναι το Άγιο Πνεύμα, είναι θέμα ζωής, είναι θέμα εμπειρίας. Γι' αυτό ο καθένας από εμάς, αν ανακαλύπτει στον εαυτό του ότι είναι ανορεκτικός, ότι είναι βαρεμένος, ότι είναι άνθρωπος ο οποίος λέει πότε να περάσει αυτή η ζωή να τελειώνουμε, τότε να κουνηθεί καλά και να πει το βασιλεύ ουράνι πολλές φορές και εν μετανία για να έρθει μέσα του και να σπάσει αυτά τα πράγματα. Ο δε άλλος ο οποίος λόγω τραύματος, όπως είπαμε, έτσι, δηλαδή τραυματίστηκε στη ζωή του και είναι αποκαμένος και είναι καταθλιπτικός και είναι κουρασμένος. Και αυτός τι θα πει, πόσο θα στεναχωρηθείς, πόσο θα κουραστείς. Άγιο Πνεύμα είναι αυτό. Ξέρετε τι είναι Άγιο Πνεύμα. Ξέρετε τι είναι το Άγιο Πνεύμα. Να σας πιάσω και στο τελευταίο. Ένιωσες καμιά φορά έτσι ότι αγαπάς όλο τον κόσμο. Εκείνη την ώρα και λες τι καλή που είναι η ζωή, τι ωραία που είναι οι άνθρωποι. Αυτό είναι το Άγιο Πνεύμα. Να πω κι άλλα. Ένιωσες καμιά φορά ότι ναι, εγώ τώρα θα πάω να θυσιαστώ. Ναι. Μπορώ. Αυτό είναι το Άγιο Πνεύμα. Ένιωσες καμιά φορά αυτήν την ένταση όπως περιγράφεται. Τι είναι αυτή η ένταση. Ζωή. Ζωή πραγματική. Δεν χρειάζεται να είσαι μικρός για να νιώθεις ζωή. Και μεγάλος που είσαι, νιώθεις ζωή, νιώθεις το Άγιο Πνεύμα. Όλοι μας λοιπόν, αδελφοί μου, έχουμε ανάγκη και εσείς να έρθετε για μένα. Να ξέρετε επίσης ότι πολλές φορές, όπως είπα και πριν, αν θέλει ο Θεός να μας στείλει το Άγιο Πνεύμα, μπορεί να το κάνει με πολύ έντονο τρόπο, αλλά δεν θα πεθάνουμε. Να το ξέρετε. Δεν θέλει να πεθάνουμε, θέλει να ζήσουμε. Αλλά μπορεί να το πάρει και να το πετάξει πάνω στο κεφάλι μας έτσι δυνατά, σαν κεραυνός. Έτσι ξυπνάμε. Έτσι ξυπνάμε. Πόσες φορές ξυπνήσαμε έτσι, το ανέφερα πριν. Αλλά εμείς να παρακαλούμε, όπως ο προφήτης Ηλίας, θυμάστε, έτσι, δέχτηκε το Άγιο Πνεύμα ενώ δεν υπήρχε ακόμα στον κόσμο. Ήταν το Άγιο Πνεύμα, υπήρχε στη θεότητα. Και περίμενε εκεί και βλέπετε πώς τον φύλαξε ο Θεός, παρόλο που ήταν ο προφήτης Ηλίας. Ο προφήτης Ηλίας έλεγε Χριστός και έπαιρνε από εδώ τώρα όργωνη και έφτανε μέχρι την Αθήνα. Έτσι. Αυτό ήταν ο προφήτης Ηλίας. Ζηλών εζήλωκα το Κυρίο Παντοκράτου. Και λοιπόν εκεί που καθόταν μια φορά και παρακαλούσε τον Θεό,
Ξαφνικά ανάβει μια μεγάλη φωτιά. Και λέει: Θεέ μου, εδώ είσαι. Και δεν πήρε απάντηση. Μετά πατάει μια γερή βροχή, σαν αυτές τις πολύ δυνατές, τα διέλυσε όλα. Δεν είμαι, λέει. Μετά, για να μην σας πολυλογώ, πολλά φαινόμενα, κάποια στιγμή εκεί που καθόταν, αρχίζει ένα αεράκι και το φυσάει έτσι από εδώ. Σιγά σιγά. Το μαύρο έτσι και μέσα του και πήρε μια ανάσα και ένιωσε άλλος άνθρωπος. Και τότε, χωρίς να ρωτήσει, είπε: Θεέ μου, είσαι εσύ. Εύχομαι λοιπόν, επειδή είμαστε και αδύναμοι άνθρωποι, έτσι να έρθει το Άγιο Πνεύμα στη ζωή σας, έτσι να έρχεται. Χρειάζεται ανανέωση, να το ξέρετε. Η βάφτιση κάθε φορά που αμαρτάνουμε την πετάμε μέσα στο βούρκο. Η εξομολόγηση όμως πώς ονομάζεται? Δεύτερο βάφτισμα. Ξανά και ξανά και ξανά. Το Άγιο Πνεύμα είναι δίπλα μας, είναι μέσα μας, είναι παντού μας, αλλά η συμμετοχή μας σε αυτό αμφισβητείται. Καταλάβατε? Γιατί το μυαλό μας είναι, ξέρω εγώ, άλλο. Δεν θέλω να πω η ψυχή μας, αλλά καμιά φορά και η ψυχή μας πάει εδώ. Πάει στην Κούλουρη, που λένε τη Σαλαμίνα αλλιώς. Εκεί. Τι οφείλουμε εμείς? Εκεί. Θα πέσουμε? Θα πέσουμε. Θα ξεχαστούμε? Θα ξεχαστούμε. Αλλά ο Θεός θα μετρήσει στο τέλος και θα ρωτήσει: με ήθελες? Με ήθελες ή έλεγες: μωρέ, εντάξει. Έχουμε και το Θεό, καλά είμαστε. Με ήθελες? Ή πήγαινες στην εκκλησία για βόλτα για να δεις τον άλλον? Ή πήγαινες με την αυτοδικαίωση του ευσεβούς ανθρώπου? Κοιτάξτε, εγώ είμαι καλά. Είμαι ορθόδοξος, είμαι εντάξει, είμαι καλά. Σώθηκα. Πήγα στον παράδεισο δεξιά από τον Χριστό κάτω από τον Άγιο Πρόδρομο. Δεν υπάρχουν αυτά. Καταλάβατε? Τι υπάρχει? Μόνο αυτή η πνοή, την οποία επαναλαμβάνω, σας εύχομαι να την έχετε σε μεγάλη ποσότητα, να την αναζητάτε, να σας παρακολουθώ κιόλας βέβαια έτσι, να το ξέρετε αυτό. Δεν υπάρχει χειρότερο άνθρωπο να βλέπουμε πεθαμένους ζωντανούς, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Ζωντανός είναι άνθρωπο που τον βλέπει έχει πεθάνει και τον λυπάσαι. Τι κάνει τώρα αυτό? Βαριέται. Βαριέται. Και ενώ είναι άλλοι άνθρωποι που πολέμησαν, ξέρετε, χωρίς να έχουν Αγίο Πνεύμα για τα ιδανικά τους. Για ένα κόμμα. Για μια ιδεολογία. Πολέμησαν μέχρι και θυσιάστηκαν για την ιδεολογία, που μπορεί να ήταν και ό,τι να είναι. Και εσύ, τι κάνεις? Διακοπές. Και επαναλαμβάνω, για να τελειώσω, ότι οι διακοπές δεν υφίστανται στο ότι ο καθένας έχει μια δύναμη α, αν έκανες πολλά ή λίγα, αλλά στο πόσο ήθελες. Λοιπόν, Βασιλεία Φοράνια, από μέσα θα το μάθουμε, όχι απ' έξω. Απ' έξω το μάθουμε. Τώρα από μέσα, μία τη λέξη. Γιατί του λέει Βασιλιά? Γιατί του λέει Βασιλιά? Γιατί είναι ουράνιος? Γιατί είναι το πνεύμα της αληθείας? Τι λέμε όλοι οι άνθρωποι, θυμάστε? Για ένα πράγμα θέλω. Όλοι το λέμε. Θα έχουμε σχέση, αλλά δεν θα μου πεις ψέματα ποτέ. Όλοι το θέλουν, και μετά όλοι λένε ψέματα. Γιατί δεν έχουν το πνεύμα της αληθείας. Το πνεύμα της αληθείας είναι η αλήθεια. Όχι άμα σε πει άλλος αλήθεια ή ψέματα. Αφού τον καταλαβαίνω, ψέματα με λέει τώρα. Δεν πειράζει, το να πει. Και φυσικά να ξέρετε πάρα πολύ καλά, ένα τελευταίο σας τα λέω όσο πιο πρακτικά μπορώ, δηλαδή έχω ξεχάσει και αυτά που ξέρω να σας τα αναλύσω τόσο αναλυτικά. Είναι σαν το δάσκαλο που πάει στο πανεπιστήμιο, μαθαίνει ας πούμε ψυχολογία της διδασκαλίας και μετά πάει πρώτη δημοτικού διορίζεται και λέει: παιδάκια, βου και α, πόσο κάνει? Βα. Του και α, τα. Όλο μαζί βάτα. Δεν είναι κακό για μένα, δεν πειράζει. Αλλά τι θέλω να σου πω τελειώνοντας. Ότι εφόσον διαπιστώσουμε στον εαυτό μας ότι βαριόμαστε, θέλει ανακαίνιση εντελώς. Και η ανακαίνιση δεν έρθει από εμάς. Θα έρθει από εκείνον πάλι. Γι' αυτό ας προσευχηθούμε. Μη φοβόμαστε, δεν θα πάθουμε τίποτα. Δεν θα γίνουμε καλόγεροι όλοι και παπάδες. Αν είμαστε άνθρωποι του Αγίου Πνεύματος. Και το Άγιο Πνεύμα τι θα κάνει, ξέρετε? Θα καθαρίσει. Θα διώξει ανθρώπους από κοντά μας που έπρεπε να φύγουν. Πρώτο και βασικό. Και δεν τους διώχνουμε. Θα διώξει καταστάσεις, ιστορίες και τόπους. Θα φύγεις από εκεί που δεν μπορούσες να φύγεις εσύ και έπρεπε να φύγεις. Και θα καθαρίσει και το μέσα μας, το οποίο επαναλαμβάνω, είτε οφείλεται σε εμάς, είτε σε μια δραματική κατάσταση την οποία ζούμε, δεν θα μπορέσει να αντέξει στη φωτιά αυτή. Και επειδή σας ζήτησα να προσεύσετε και για μένα, γιατί πραγματικά ο μεγαλύτερος πόλεμος που ζει ένας άνθρωπος, να ξέρετε, είναι να χάσει την αίσθηση αυτή. Να πει, έλα μωρέ, εντάξει, δεν βλέπεις όλοι είναι. Άστο. Και Άγιο Πνεύμα και αυτά. Καλό είναι το Άγιο Πνεύμα, αλλά το βλέπουμε εκεί.
Αυτό είναι ο χειρότερος πειρασμός, ξέρετε, είναι ο τελευταίος πειρασμός. Είναι σαν έναν άνθρωπο τον οποίον καλέσαμε να τον ξεχάσουμε μέσα μας και πέρασε ο καιρός και ξεχάσαμε τι κάναμε με αυτόν και αποζήσαμε με αυτόν. Και έτσι λοιπόν, προσευχόμενοι ο ένας για τον άλλον, εύχομαι κουτσά στραβά, από εδώ από εκεί, αλλά πάντα με ενθουσιασμό να φτάσουμε, να το νιώθουμε όσο μπορούμε να το νιώθουμε και να φτάσουμε και δι' αυτού να καταλήξουμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Αμήν. Τη Θράκη μη γάπησας Μακεδονία νομού, μονήν συνευλόγησας την εν της απεσεξήν και βάρον κατέστησας. Εν θα στρεβδώσει πάντες συναλάβως η χάρη, προσκυνούντες εν πίστη τη μορφή σου παρθένε, δύο παρέχεις πιστής πάσαν βοήθεια.